Καλησπέρα και καλό μήνα. Κυριακή σήμερα. Το συνεργείο μας δεν ξέρει να κάνει ρεπό. Δουλεύει 7. Γεια σας παιδιά, εδώ κάνουμε καλλιτεχνίες, έχουμε μια πόρτα σιδερένια και κάνουμε τοποθέτηση. Ας κοιτάξουμε τα παιδιά, περιμένετε μισό λεπτό για να δείτε τι δουλειά κάνουμε εμείς. Για πάρε λίγο προστάκι. Κοιτάξτε, παιδιά, κοιτάξτε. Ξέρεις τι θα έλεγα από το παράθυρο, από την πόρτα. Πάρε την πόρτα, όχι... Ναι. Κοιτάξτε εδώ πορτούλα. Κοιτάξτε πορτούλα. Αυτές τις μέρες θα γίνει για την είσοδο και είμαστε κομπλέ. Όποιος ενδιαφέρεται για κάγκελα, γαραζόπορτες, ό,τι θέλετε από σίδερα, είμαστε εδώ. Είμαστε εμείς. Με ένα τηλέφωνο ερχόμαστε, σας δίνουμε την καλύτερη προσφορά που κυκλοφορεί στην Αθήνα, στην